Γεια σου και καλώς ήρθες σε ένα ακόμη βίντεο σε αυτό το κανάλι. Μείνε σε αυτό το βίντεο γιατί έχεις καταλάβει τι σε περιμένει. Λείπω πάρα πολύ καιρό από το YouTube, το ξέρω, συγχωρέστε με. Σε ένα από τα επόμενα βίντεο θα σας πω τους λόγους τους οποίους έχω εξαφανιστεί. Προέκυψε μια αρκετά μεγάλη αλλαγή στην οικογένειά μας, ένα νέο ξεκίνημα, αλλά θα τα πούμε στα επόμενα βίντεο. Στο μυαλό μου είχα να σας ξεκινήσω με ένα τέτοιο βιντεάκι, να σας εξηγήσω πάνω κάτω τι έχει γίνει, αλλά επειδή παρέλαβα δύο τεράστια πακέτα από Sinsay με φθυρονοπορεινές διακοσμήσεις, δεν θα χάσω χρόνο, θα πάμε να ξεκινήσουμε με αυτό εδώ. Αρχικά θα ξεκινήσουμε με αυτό εδώ, το οποίο το έχω ήδη ανοίξει γιατί το παρέλαβα προχτές. Πάμε λοιπόν να το ανοίξουμε μαζί. Εδώ πέρα δεν είχε πάρα πολλά πραγματάκια, παρόλα αυτά είναι όλα φθινοπορεινή διακόσμηση, οπότε θα σας τα δείξω. Αρχικά πήρα αυτήν εδώ τη κολοκύθα, η οποία αν δεν κάνω λάθος είχε 3 ευρώ, τιμές δεν έχει αυτή τη στιγμή πάνω, είχε 3 ευρώ, είναι το μικρό μέγεθος και πήρα και το μεγάλο, η μικρή είχε νομίζω 3 και η μεγάλη 6 και πήρα να τις συνδυάσω, δεν ξέρω ακόμα θα τις βάλω, επειδή είναι σαν μαξιλάρια, σκέφτομαι ή καναπέ ή κρεβάτι, αλλά θα δούμε. Μετά αγόρασα ένα διακοσμητικό, το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι φθινοπορεινό, αλλά δεν είναι κολοκύθα. Και είναι αυτό εδώ το μανιτάρι. Είναι το μεγάλο μέγεθος, αγόρασα και το μικρό, θα σας το δείξω σε λιγάκι. Το μεγάλο μέγεθος, αν δεν κάνω λάθος, έχει και αυτό 6 ευρώ. Και έχει και τρυπούλες που μπορείς να διακοσμήσεις λουλουδάκια μέσα, έτσι ξερά, και να κάνεις κάποιο design, decor τέλος πάντων. Είναι τύπου γυαλί, αν πω ότι έχω καταλάβει. Δεν νομίζω ότι είναι πλαστικό ή κοκάλινο. Και ναι, αυτά. Το δεύτερο μανιτάρι που αγόρασα ήταν άλλο χρώμα και διαφορετικό σχήμα. Είναι αυτό εδώ και μου θυμίζει πάρα πολύ τα Strumpf. Δείτε το. Δεν ξέρω αν μπορείτε να το δείτε. Κάπως, τέλος πάντων. Το συγκεκριμένο, αν δεν κάνω λάθος, είχε 2,5-2,99, κάτι τέτοιο. Και μ' άρεσε και αυτό πάρα πολύ, να το διακοσμήσεις μαζί με το άλλο, και έχει και αυτό τρυπούλα, ώστε να μπορείς να διακοσμήσεις κάποιο ξερό φυτό. Ναι. Και πάμε στην επόμενη κούτα. Τη συγκεκριμένη θα την ανοίξουμε μαζί, γιατί την παρέλαβα μόλις. Και μπορώ να πω ότι είμαι αρκετά ενθουσιασμένη με αυτά που περιμένω να δω. Θα περιμένω πώς και πώς. Και θα ξεκινήσουμε με το πρώτο πραγματάκι, που είναι αυτό εδώ το μανιτάρι. Αγόρασα άλλο ένα μανιτάρι, αν δεν κάνω λάθος είχε 2,99 ή 2,49 και αυτό, δεν είμαι σίγουρη. Είχε βγει και το πιο μικρό, αλλά δεν το πρόλαβα. Γενικά ό,τι είχε να κάνει με φθινόπωρο, κολοκύθες κτλ. Τα αγοράσαν έτσι όλοι. Πήρα λοιπόν αυτό. Μετά αγόρασα, γιατί δεν έχω κάτι τέτοιο, κεράκια, τα οποία είναι LED, τύπου LED λέγονται αυτά, δεν ξέρω, τέλος πάντων με φωτισμό, και βάζεις μπαταρίες και φωτίζουνε. Και μ' άρεσε το χρώμα, γιατί είναι έτσι πολύ fall, ευθυνοπορεινό, και πήρα ένα μικρό και ένα μεγάλο. Αυτό νομίζω είναι το μεγάλο. Ναι, και αυτό είναι το μικρό. Αυτό λοιπόν το μεγάλο και το μικρό, το οποίο, αν δεν κάνω λάθος, το ένα είχε 2,5 και το άλλο 3. Μπορεί να μην σας τα λέω και πολύ σωστά. Πάντως κάπου εκεί. Για να δούμε τι είναι το επόμενο. Πόνι.
Πόνι. Λοιπόν, καλά, εντάξει, είναι φανταστική. Λοιπόν, είναι βελουτέ. Κάνει αυτό εδώ πέρα το κλωναράκι. Είναι πύληνη, μάλλον εσωτερικά. Και μου άρεσε πάρα πολύ για να τη διακοσμήσω. Και είχε 3 ευρώ συγκεκριμένη. Μετά αγόρασα μία κούπα, η οποία κούπα, ωραία, φαίνεται στο φως γιατί έτσι αντίθετα δεν καταλαβαίνω, είναι αυτό το πράσινο, ναι, λοιπόν, είναι αυτό εδώ το πράσινο και κάνει αυτά τα φύλλα φθινοπόρου και αν δεν κάνω λάθος είχε 3 ευρώ η συγκεκριμένη, νομίζω είναι ένας δίσκος που αγόρασα. Όμορφο, wow. Λοιπόν, πήρα και αυτόν εδώ το δίσκο, είναι αυτό το πράσινο παστέλ, αν δεν κάνω λάθος, και κάνει σχήμα φύλλου. Δεν ξέρω που θα το χρησιμοποιήσω, σκέφτηκα στο ράφι της υποδοχής να αφήνουμε, δεν ξέρω, θα δούμε τώρα για το φθινόπωρο. Και νομίζω ότι είχε 2,5 ευρώ συγκεκριμένη. And last but not least, που λένε και οι Άγγλοι, είναι αυτό που περιμένω πολύ καιρό. Αυτό το περιμένω πιο πολύ απ' όλα. Όταν το πρωτοείδα ότι έχει βγει, ότι θα βγει μάλλον, στο Sinsay, τρελάθηκα. Έλα, είναι τέλεια. Δείτε τι, είναι φανταστική. Είναι αυτή η γυάλινη κολοκύθα που τη λατρεύω, που έχω φανταστεί ακόμη και φωτισμό να βάλω μέσα και να φωτίζει το βράδυ. Και αν δεν κάνω λάθος, συγκεκριμένη είχε 5,99, δηλαδή 6 ευρώ. Καλά, τέλεια. Επίσης να σας πω ότι η Πεθερά μου παράγγειλε και 2 ραφάκια, αυτό εδώ το χρυσό, αυτό σε μαύρο χρώμα και το κάθε ένα είχε 7 ευρώ. Το επόμενο βίντεο από αυτό θα είναι ένα vlog το οποίο σας έχω μισογυρίσει μέχρι τώρα. Είναι ένα vlog πάρα πολύ ωραίο, έχουμε πάει με τα παιδιά μας βόλτα, έχουμε πάει για ψώνια, ξεκινάμε και προετοιμαζόμαστε για το σχολείο. Έχουμε πάει λοιπόν, όπως είπα, για ψώνια, θα δείτε πάρα πολλά ρούχα, παπούτσια και διάφορα άλλα πραγματάκια. Αυτό λοιπόν ήταν το βιντεάκι με Sinsay Haul, ελπίζω να σας άρεσε. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!